Γεια σας. Πέτρος. Πάνος. Θωμάς. Θωμάς, είναι ο λόγος, είναι ο οποίος καθόλου πήρε τίποτα. Σήμερα λοιπόν είμαστε σπίτι του για να πιούμε μια παράξενη μπύριτσα. Μια ιδιαίτερη. Ευχαριστούμε τον Στράτο που την κράτησε επιμελώς πολύ καιρό για να την πάρουμε εμείς. Λοιπόν, λίγο την ιστορία της. Είναι η Electric India της Brewdog που τη συνταγή την έφτιαξαν οι shareholders μεταξύ τους. Πέτουσε ο καθένας μια ιδέα, ρε παιδί μου, και εν τέλει έφτιαξαν την μπύρα η οποία έχει μέσα μέλι ερίκης, σπασμένους κόκκους μαύρου πιπεριού και κάτι άλλο. Και μεγάλες ποσότητες αμαρίλο σοβέν. Ναι, και φρέσκια. Και φρέσκο ξύσμα πορτοκαλιού. Ναι. Ουσιαστικά είναι ένα πάντρεμα. Λοιπόν, για σας κύριε Θωμά. Είναι λοιπόν ένα πάντρεμα της Belgian Saison Style και της India Pale Ale. Άρα περιμένουμε να είναι πολύ παράξενη. Αρκετά φρουτώδης, γλυκιά, λίγο πικάντικη, λίγο όλα. Ωραίος. Να δούμε πώς λέει. Ωραία είναι τώρα. Κοίτα. Ωραία μυρίζει. Thank you. 6,5% το είπες. Ναι, το ξέχασα. Ανθρακικό. Είναι παράξενη. Λοιπόν, χρυσό χρώμα, χρυσοκίτρινο, αρκετά καθαρή. Αν και την Belgian γενικά. Και όχι πολύ αφρό, αλλά πολύ αθλητικό. Αθλητικό πολύ, αφρός λίγο, ναι. Και μυρίζει λίγο. Λοιπόν, μπαχαρικά βγαίνουν, μαγιά βγαίνει, Ναι. η βελγίλα βγαίνει, Βγαίνει η βέλικη μαγιά πάρα πολύ. βγαίνει πολύ και Πορτοκαλόφρούτο αυτό φύση. βγαίνουν οι γεύσεις, όχι να πεις ότι είναι λυκίσκος, είναι φρουτάκια. Βγαίνει κάτι γλυκό. Το μέλι δεν βγαίνει. Είναι και λίγο. Το μέλι δεν βγαίνει. Καραμελίζει και λίγο. Καλά, Πολύ ίσως, λίγο. κοίτα, αν σταθεί σήμερα θα βγει πιο πολύ, έτσι. Δηλαδή ακόμα είναι κρύα για να βγει το IPA χαρακτηριστικό. Όταν ζεσταθεί θα βγει σίγουρα Η βελγίλα. μια πιο γλυκά. Ναι, πιο γλυκά. Πιο γλύκα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει. Πάμε. Cheers. Cheers, guys. Αυτά κάνουν σλίν. Δροσιστική. Ναι. Πολύ, κατεβαίνει πολύ εύκολα. Λοιπόν, η μαγιά και στη γεύση. Ναι, ξεκαρία. Ναι. Γενικά, Κυρίαρχη μαγιά. δεν θα πω μαγιά, η βελγίλα γενικά. Αυτή δηλαδή, η μαγιά είναι και η γερμανική, ξέρεις, η Weiss. Βγαίνει πολύ βελγίλα. Βγαίνουν λίγα μπαχαρικά, δεν θα περίμενα όμως, όχι πιπέρι. Ναι, όχι spicy. Αυτό, μπαχάρια. Ναι. Γενικά μπαχάρια. ωραίο, Και το πορτοκάλι βγαίνει λίγο. ναι, πορτοκάλι. Κατεβαίνει Δεν- πολύ σαν κρέμα, πολύ γλυκά και ενώ έχει πάρα πολύ ανθρακικό. Δεν φαίνεται ο Νέλσον, ο οποίος Νέλσον είναι λίγο πιο εξωτικά φρουτάκια, δεν φαίνεται Ναι. πάρα πολύ. Κολόπιατη Είναι αρκετά. πάρα Ναι, πολύ σκολό. πολύ. Και δεν αφήνει πολύ επίγευση, είναι πολύ. Πολύ Ξεκινά. αρκετά λεπτό σώμα. Βασικά πολύ λεπτό. Έχει λεπτό και αναφράκωση είναι μέτρια. Αναθάκωση μέτρη. Αν και τέλει στην είναι αρχή. μέτρια, ενώ στην αρχή έκανε Στην αρχή ήταν Ναι. δυνατή. Ξέρεις τι, αν ήταν λίγο λιγότερο πιστεύω θα μας πιο πολύ. Γιατί ξεπλένει το στόμα. Δεν μένει πολύ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. επίγευση. Είναι αρκετά session. Δεν μένει επίγευση. Ισχύει. Για το 6,5 αλκοόλ Ελάχιστη, δεν είναι ελάχιστη. session. Ναι. Καλή. Όχι, ωραία είναι. Έχει μια dry μικρή επίγευση. Αλλά πολύ μικρή. Φεύγει. Είναι πολύ μικρή. Φεύγει. Εντάξει, η αλήθεια είναι farmhouse σεζόν. Ψιλοαναμενόμενο. Χόπις. Ναι. Ναι, Ξέρεις τι, χοπί. πιστεύω. Επειδή έχει καταργηθεί αυτή η ετικέτα, μήπως βγήκε μια φορά και έχει περάσει και καιρός να έχουν φύγει. Σε 5 μήνες λίγη Ίσως υποτίθεται. είναι. Καλά, το ότι λίγη δεν. Και είναι batch Λέει bottled on. Όχι, bottle δεν Όχι, λέει. λέει best before, 7ος 15, batch 241, 9 και 19 το πρωί. Άρα βράδυ πρωί. Άρα βράστηκε πρωί, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Χριστουγεννιάτικα. Καθόλου. Εσείς κοιμάστε, άρα η μπύρα γίνεται. Γιατί σας δουλεύει. Για εσάς δουλεύει πλούτο. Ξαναπίνατε. Ναι. Ναι, πιο φρέσκα. Ναι. Πιο φρέσκα Πιο σίγουρα. φρέσκια σίγουρα. Αυτό μου θέλει. Όχι, είναι ωραία πύρα. Τι λέμε τώρα, είναι μπρούτο. Είναι καλά. Τι λέμε τώρα. Είναι ωραία. Αυτό. Λοιπόν, Αυτά από εμάς. μας, αν μπορείτε να την βρείτε Βρείτε τη.
Θυμάσαι τι, δεν θα βγει μάλλον. Λοιπόν, αυτά από Ίσως εμάς. και με καινούργια ετικέτα. Α, καλά. Μπορεί, γιατί μπορεί γενικά αυτό τα Θα κάνει. δείξει, θα δείξει. Μπορεί να βγάζει συνέχεια παλιά πράγματα με ετικέτα και καλά ό,τι. Μακάρι να την βγάλει. Κάπως έτσι. Cool, όπως και να έχει, ψάξτε την. Ναι. Για απογευματάκι έτσι, Χαλαρά. χαλαρά, Χαλαρά. με το γλυκάκι Με το σας. το παχύ. Γιατί όχι. Ναι, ναι. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Like, comment, subscribe, follow. Όλα. Τα πάντα, τα πάντα. Instagram, Facebook, Twitter, παντού. Όλα, παιδιά, όλα. Κάντε και φέρτε λεφτά. Θα γίνουμε πλούσιοι μια μέρα. Έτσι. Λοιπόν, Λοιπόν, να γεια είστε σας. καλά, guys. Bye. Bye bye.